Και γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο όπως καταλάβατε θα παίξουμε Brawl Stars. Και πριν αρχίσει το βίντεο κάντε μία εγγραφή και πάτε στο like. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω ανεβεί πάρα πολύ στα τρόπαια. Έχω πάει 15.000, το κλαμπ μου είναι αυτό εδώ πέρα. Ελπίζω να μπείτε όσοι θέλετε, αλλά 10 άτομα χωράνε, άρα μπορούμε. Λοιπόν, θα σας δείξω τους παίκτες που έχω και μετά θα παίξουμε. Λοιπόν, έχω πάρει Janet, Otis και πολλούς. Λοιπόν, τώρα δούμε τι νέο έχει στο shop και θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ωραία, έχει αυτό εδώ. Ωραία. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε να παίζουμε Brawl Stars. Ναι, αυτό, πάμε. Θα παίξω με ποιον να παίξω τώρα. Παίξω με Jean παιδιά για να το πάω 15, άρα πάμε. Παιδιά, κολλάμε για κάποιο λόγο. Τώρα δεν κολλάμε. Πώς. Ωραία. Το σκοτώσαμε. Πάμε τώρα εδώ. Μου κολλάει λίγο, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ είναι ο Otis. Νομίζω δεν χρειάζεται να παλέψω επειδή θα με σκοτώσει, άρα ναι. Λοιπόν, τώρα εδώ όχι, δεν τη σκοτώσαμε. Όχι, έκανα βλακιά παιδιά, αλλά ευτυχώς το διορθώσαμε. Λοιπόν, τώρα είναι λίγο δύσκολο να σκοτώσουμε. Νομίζω ότι περνάει και από λίμνες, είναι και καλή, αφήστε το, θα με σκοτώσει, αλλά πρέπει να το παίξουμε πονηρά. Εδώ με το Λέον, ναι, το σκοτώσαμε, τέλεια. Τώρα να γεμίσουμε ζωή για να... Αυτή η τάρα θέλει team, αλλά επειδή είμαι λίγο πονηρά θα το σκοτώσω. Ο Λέον ξέρω τι θα κάνει τώρα. Θα κάνει τη δύναμή του και θα γίνει αόρατος και θα μας επιτεθεί. Άρα, ό,τι εντάξει μας σκότωσε. Δεν πειράζει τώρα που χάσαμε. Όλοι χάνουν πάντα, άρα ναι. Λοιπόν, τώρα ανεβήκαμε τρόπαια και ξαναπαίζουμε. Λοιπόν, έχω και κάτι σπρέι που δεν ξέρω άμα είναι χρήσιμα, αλλά έτσι εντάξει, γιατί πλάκα τα κάνω. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν είναι. Αλλά παλιά δεν υπήρχαν τα σπρέι παιδιά, άρα ναι. Λοιπόν, τώρα εδώ πρέπει να πάρω αυτά τα κουτάκια, επειδή ξέρετε τι μας δίνουν αυτά τα κουτάκια. Μας δίνουν δύναμη και στην ουσία μας γεμίζουν και ζωή και βαράμε πιο πολύ damage. Λοιπόν, τώρα πάμε να σκάσουμε και αυτό. Ωραία. Το σπάσαμε. Λοιπόν, τώρα πρέπει να πάμε στο Genie για να τον σκοτώσουμε. Αν και είναι λίγο δύσκολος. Τον Genie τον έχω πάει 7 power. Άρα είναι πολύ καλό αυτό. Επειδή όσο μεγαλύτερο power έχει, είναι τόσο πιο πολύ βαράω. Άρα ναι. Λοιπόν, τώρα εδώ δεν ξέρω τι να κάνω. Λοιπόν, νομίζω έτσι εδώ πρέπει. Έλα, όχι. Θα πεθάνω. Λοιπόν, παιδιά, πρέπει κάτι να κάνουμε. Άρα, αυτή η Λόλα... Λόλα, όχι Λόλα. Πεθάναμε τώρα. Εντάξει, πεθάναμε από τη Λόλα, αλλά πήραμε 5 τρόπα.
Και παιδιά, έχω και ένα άλλο account. Αλλά άμα θέλετε να μπείτε στο club, να μπείτε. Επειδή πρέπει να γεμίσουμε και άλλα άτομα. Ναι, αυτό. Πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, αυτό είναι το τελευταίο match που παίζω και τελειώνει το βίντεο. Λοιπόν, τώρα εδώ είναι Colonel Roofs που πρέπει να το σκοτώσουμε. Η αρχή είναι αυτή. Ναι, τον σκοτώσαμε. Αλλά είναι λίγο δύσκολο τώρα με τον Ash, επειδή μπορεί να με σκοτώσει. Άρα ναι, γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε. Έλα. Εντάξει, πεθάναμε, αλλά δεν πειράζει. Χάσαμε. Ευτυχώς δεν χάσαμε την τραπέα. Και παιδιά, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε μία εγγραφή, ένα like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.